Ο έρωτας για κάποιον μπορεί να μοιάζει με βόλτα σε τρενάκι του Λούνα Πάρκ, αλλά δεν είναι όλες οι βόλτες συναρπαστικές. Κάποιες μπορεί να σε κάνουν να νιώσεις αηδία και να εύχεσαι να μην έχεις ανέβει σε αυτό το τρενάκι εξ αρχής. Λοιπόν, φορέστε τις ζώνες σας, φίλοι μου, καθώς εξερευνούμε τους 6 τύπους τοξικών ερώτων που σίγουρα πρέπει να αποφύγετε. Τύπος 1. Ο αδιάφορος έρωτας. Η κλασική περίπτωση του ανεκπλήρωτου έρωτα. Βάζεις όλη την καρδιά σου, αλλά αυτό που παίρνεις σε αντάλλαγμα είναι χλιαρές απαντήσεις και απλές λέξεις. Είναι σαν να προσπαθείς να ανάψεις φωτιά με υγούς σπίρτα. Απογοητευτικό και εντελώς άχρηστο. Αν ο έρωτας σου δεν μπορεί να βρει τον ενθουσιασμό για να επικοινωνήσει μαζί σου, είναι καιρός να φρενάρεις και να προχωρήσεις σε κάποιον που θα εκτιμήσει την υπεροχή σου. Τύπος 2. Ο βασιλιάς ή η βασίλισσα του δράματος. Έχεις ποτέ την αίσθηση ότι πρωταγωνιστείς στην προσωπική σου σαπουνόπερα? Αν η ζωή του της έρωτά σου είναι μια ατελείωτη γιορτή δράματος, με κλάματα, εκρήξεις και ανατροπές, τότε είναι ξεκάθαρο ότι σε περιμένει ένα άστατο ταξίδι. Το δράμα μπορεί να είναι ψυχαγωγικό στην τηλεόραση, αλλά στην πραγματική ζωή είναι συνταγή για πονοκέφαλο και δυσφορία. Γλίτωσέ το και βρες κάποιον που θα φέρει ειρήνη και όχι χάος στη ζωή σου. Τύπος 3. Ο κριτικός. Γνωρίζεις αυτόν τον τύπο. Είναι πάντα γρήγορος να επισημάνει τα ελαττώματά σου και τις αδυναμίες σου, αφήνοντάς σε να νιώθεις ότι βρίσκεσαι συνέχεια κάτω από μικροσκόπιο. Είτε πρόκειται για την εμφάνισή σου, τις επιλογές σου ή τις ιδιοτροπίες σου, τίποτα δεν ξεφεύγει από το επικριτικό του βλέμμα. Θυμήσου, αξίζεις κάποιον που σε ανεβάζει και όχι κάποιον που σε ρίχνει. Μην συμβιβάζεσαι με κάποιον που σε κάνει να νιώθεις λιγότερο από θαυμάσιος. Τύπος 4. Ο ευκαιριακός έρωτας. Αυτός ο έρωτας εμφανίζεται μόνο όταν χρειάζεται μία χάρη ή ένα νόμο για να κλάψει, αλλιώς είναι εξίσου δύσκολο να τον βρεις με έναν μονόκερο μια Δευτέρα το πρωί. Ενημέρωση. Δεν είσαι κατάστημα ανοιχτό 24/7 για τα συναισθηματικά του τις ανάγκες. Μην αφήνεις κάποιον να εκμεταλλεύεται την καλοσύνη και γενεοδωρία σου. Αξίζεις κάποιον που είναι εκεί για σένα όσο είσαι και εσύ για εκείνον. Τύπος 5. Ο ζεστός και κρύος έρωτας. Μία στιγμή σε λούζει με στοργή και την επόμενη σου δίνει τον παγωμένο ώμο του τζεν της πιο γρήγορα από ό,τι μπορείς να πεις ανάμεικτα σήματα. Είναι σαν να προσπαθείς να περιηγηθείς σε ένα ναρκοπαίδιο με κλειστά μάτια. Μπερδεμένο, εξαντλητικό και επικίνδυνο για την καρδιά σου. Γλίτωσέ το και βρες κάποιον που είναι συνεπής και αξιόπιστος. Τύπος 6. Ο φοβισμένος από τη δέσμευση. Η κλασική περίπτωση του «μου αρέσεις, αλλά δεν είμαι έτοιμος» ή για κάτι σοβαρό. Απλώς δεν ενδιαφέρονται για τη δέσμευση όσο κι αν σε εκτιμούν. Μην πέσεις στην παγίδα να περιμένεις κάποιον που δεν είναι διατεθειμένος να σου δώσει τη δέσμευση που αξίζεις. Ο χρόνος και η καρδιά σου είναι πολύτιμα. Μην τα σπαταλάς σε κάποιον που δεν είναι διατεθειμένος να σε συναντήσει στη μέση.